Εγώ ήθελα να σας ευχαριστήσω καταρχήν γιατί η προτροπή και η δική σας και του σταθμού σας, αλλά και η προσωπική προτροπή η δική σας, και πρέπει να τα λέμε αυτά τα πράγματα, έπαιξε καθοριστική σημασία για να, πάρουμε αυτή την απόφαση. Μια απόφαση που έπρεπε να έχουν πάρει πολύ πιο μπροστά, αλλά πιστέψτε με, δεν βρίσκαμε πρόσφορο έδαφος. Και πού δεν βρίσκαμε πρόσφορο έδαφος? Στην κοινωνία. Ανημέρωτη κοινωνία, αποχαυνομένη κοινωνία. Επιτέλους πρέπει να ξυπνήσουμε. Χθες με πήρε μία κυρία τηλέφωνο δύο φορές, η οποία αυτή την ώρα ενδεχόμενα και να ακούει. Μας ακούει μέσω διαδικτύου, μας διαβάζει μέσω διαδικτύου και είπε το εξής. Άκουσα μέσω διαδικτύου, είναι από άλλη περιοχή της χώρας, άκουσα μέσω διαδικτύου να λέτε από τις εκπομπές σας, το Ράδιο 984, ότι υπάρχει πρόβλημα και θα έχουμε καταστροφή του χημικού οπλοστασίου της Συρίας στη Μεσόγειο. Ακούστε κουβέντα, κύριε Βαρδάκη, για να το ακούσει και ο υπόλοιπος κόσμος. Προσπαθώ τηλεφωνώντας στα μέσα ενημέρωσης των Αθηνών να πάρω πληροφορίες, κανείς δεν γνωρίζει. Πήρα τηλέφωνο στο Υπουργείο Εξωτερικών, μου είπαν τι είναι αυτό το θέμα, τους είπα ότι το διάβασα στο διαδίκτυο. Μου είπαν πάρα πολύ απλά, δεν είναι και αληθή όλα όσα διαβάζετε στο διαδίκτυο. Πήρα στο Μέγαρο Μαξίμου, κανείς δεν ήξερε τίποτα για το θέμα αυτό. Παίρνω εσάς τηλέφωνο για να μου πείτε τι ακριβώς συμβαίνει και ποια είναι αυτά τα οποία πραγματικά έχουμε ως δεδομένα για αυτό τον εφιάλτη που μας ετοιμάζουν, επειδή αναφερθήκατε στην κοινή γνώμη. Κυρία Δουλειράκη, κοιτάξτε, εμένα με ενοχλεί ένα θέμα. Γιατί να σας πω κάτι, χρειάζεται μεγάλη κουβέντα, όμως το θέμα, αυτό που πρέπει να επισημάνουμε σήμερα είναι πράγματι, και θα πω και δύο κουβέντες για το γενικά, η σύσκεψη διοικήσεων που έχουμε καλέσει απόψε όλους τους φορείς, όλα τα σωματεία της δύναμης του εργατικού κέντρου και του νομαρχιακού με τους αδειδή, για να προπαγανδίσουμε το συλλαλητήριο της Πέμπτης, 7 η ώρα στην Πλατεία Ελευθερίας. Γιατί? Όχι ότι θα λύσουμε το πρόβλημα από εδώ, όμως πρέπει στο συλλαλητήριο να πούμε στο πολιτικό προσωπικό αυτού του ΤΟΠ να μην διανοηθούν. Και αυτά που λένε ότι θα περάσει στη Βουλή, θα περάσει από τη Βουλή, χαιρετίσματα. Μα οι Αλβανοί 150.000 μαζεύτηκανε στα Τύρανα και το αποτρέψανε. Όχι με ένα δις δολάρια, με 1,5 δις δολάρια, και είπαν ποιοι οι Αλβανοί, φύγετε έξω, φύγετε, τους πετάξαν έξω. Μόνο την πρόταση που πήγαν να καταθέσουν, την πετάξαν έξω. Να πούν στη Βουλή μέσα ότι ακούστε, αύριο το πρωί βάζουμε βέτο. Γιατί αυτή η διαδικασία, αυτή πραγματικά η επικίνδυνη διαδικασία δεν πρέπει να γίνει στη Μεσόγειο. Και δεν είναι θέμα κρίσης. Είναι πολύ σοβαρότερο το ζήτημα από την κρίση που περνά ο ελληνικός λαός αυτή τη στιγμή. Και ακούστε, κυρία Δουλγεράκη, είναι ένα ερώτημα θέλω εγώ να βάλω. Σε αυτούς τους ανθρώπους που μας κυβερνούν, σε αυτούς που στείλαμε να εκπροσωπούν, να μας εκπροσωπούν στο ελληνικό κοινοβούλιο. Μία ερώτηση. Το πρόγραμμα αυτό έχει εκτελεστεί άλλη φορά και πού? Πουδενά. Ακούστε, πιλωτικό πρόγραμμα καταστροφή χημικών όπλων. Και βρίσκουν για άλλη μια φορά τη χώρα μας. Γιατί δεν υπάρχει αντίσταση. Εμείς τα ξέρουμε αυτά. Εμείς τα ξέρουμε αυτά στο Ράδιο 984. Πιλωτικό πρόγραμμα καταστροφή χημικών στη Μεσόγειο. Από τις 9 του μήνα στις εκπομπές του Ράδιο 984, στα πλαίσια της εκπομπής του Γιώργου του Σαχίνη, στις αντιθέσεις στην Κρήτη TV, οι επιστήμονες σε όλους τους τόνους, να αναφέρω μόνο δύο επιστήμονες, έχει να κάνει με τα τοξικά. Η ενασχόληση του κυρίου Γιδαράκου στο Πολυτεχνείο Κρήτης. Πάμπολες φορές που λέει πράγματα. Εδώ έφτασε ο κύριος Γιδαράκος να λέει στο Γιώργο του Σαχίνη ότι το πλοίο τις προηγούμενες ημέρες, προσέξτε, βρισκόταν εν πλώ στα μέσα του Ατλαντικού. Έφτανε στο Γιβραλτάρ. Θα περνούσε στη Μεσόγειο. Έχουμε τον κύριο Κατσαρό από το Δημόκρητο να λέει τι ακριβώς σημαίνει δευτερογενής, δευτερογενή απόβλητα, αδρανοποιημένα απόβλητα, εάν μιλήσουμε για αυτά. Ερχόμαστε στο χθες να ακούμε άλλαν τον άλλον στις ποσότητες από τον Κρήτον Αρσένη, και εδώ τα Υπουργεία λένε θα σας απαντήσουμε την Πέμπτη στη Βουλή. Νομίζω ότι δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα άλλο. Θέλω να ακούσουμε τον Κρήτον Αρσένη, να τον ακούσετε και εσείς μέσα στα όλα που έχουμε ακούσει και στην προσπάθεια που γίνεται από τον Όμιλο της Κρήτη TV από τις 9 του μήνα 9 Ιανουαρίου. Κύριε Βαρδάκη, Πέμπτη
7 του μήνα, όχι, 5η 7 το απόγευμα, η πέμπτη, την 5η έχει 6 ο μήνα, στις 7 το απόγευμα, στην Πλατεία Ελευθερίας. Δεν χρειάζεται τίποτα άλλο, η συμμετοχή μας μόνο. Η συμμετοχή του κόσμου, κυρία Δουλγεράκη, εγώ σας δω μια μόνο κουβέντα. Εγώ λέω ότι όλα θα κυλήσουν ομαλά. Ένας τρελός να βρεθεί, ένας, να πει μία κουβέντα, για διαρροή ή οτιδήποτε, και ψέματα να είναι. Θα δούμε τουρισμό στην Κρήτη. Και κάνω ότι ξενοδόχοι σήμερα και σκέφτονται, το μόνο τους πρόβλημα είναι πώς θα υπογράψουν, και αν υπογράψεις και δεν βγαίνουν στους δρόμους τις συμβάσεις των ξενοδόχων υπαλλήλων. Εδώ η Κρήτη πρέπει να ξεσηκωθεί. Γι' αυτό το θέμα, κυρία Δουλγεράκη, είναι η καταστροφή δική μου των παιδιών μας για πολλούς και διάφορους λόγους. Γι' αυτό κάνουμε το συλλαλητήριο την Πέμπτη, όχι για να πούμε ότι εμείς θα ορθώσουμε, το ορθώνουμε το αναστημά μας, να τους πούμε αυτινών, για να μην προδώσουν τη χώρα για άλλη μια φορά.